Γεια σας, είμαστε η ομάδα 14 και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα εκπαιδευτικό παιχνίδι με τίτλο Ψευδοκώδικα η μάχη των εντολών, το οποίο δημιουργήθηκε για να βοηθήσει τους μαθητές να κατανοήσουν βασικές έννοιες προγραμματισμού και ψευδογλώσσας με διασκεδαστικό και διαδραστικό τρόπο. Το παιχνίδι παίζεται σε ένα ταμπλό με 15 κουτάκια. Στην αρχή οι παίκτες ρίχνουν ζάρι για να καθορίσουν τη σειρά τους. Από εκεί και πέρα κάθε παίκτης προχωρά μια θέση μόνο αν απαντήσει σωστά σε μια ερώτηση. Δεν χρησιμοποιείται ζάρι για την κίνηση. Η πρόοδος εξαρτάται αποκλειστικά από τη σωστή απάντηση. Ο κάθε παίκτης, όταν έρθει η σειρά του, τραβά μια κάρτα από μια ανακατεμένη στίβα. Η κάρτα περιέχει ένα σύμβολο το οποίο σαρώνεται με την εφαρμογή AR Tutor στο κινητό ή το tablet. Η εφαρμογή εμφανίζει μια ερώτηση σχετική με την ψευδογλώσσα. Αν ο παίκτης απαντήσει σωστά, προχωρά μια θέση στο ταμπλό. Αν όχι, παραμένει στη θέση του και η κάρτα επιστρέφει στο τέλος της στίβας. Στο ταμπλό υπάρχει και ένα ειδικό σημείο με ένα μεγεθυντικό φακό, το οποίο όταν σκαναριστεί εμφανίζει ξανά τις οδηγίες του παιχνιδιού μέσα από την ίδια εφαρμογή. Σκοπός του παιχνιδιού είναι να φτάσει κάποιος πρώτος στο τέλος του ταμπλό απαντώντας σωστά σε ερωτήσεις σχετικές με την ψευδογλώσσα. Μέσα από τη διαδικασία αυτή το παιχνίδι ενισχύει τη μάθηση με τρόπο ευχάριστο και διαδραστικό. Παράλληλα καλλιεργεί τη συνεργασία, την κριτική σκέψη και τη λογική, ενώ βοηθά τους μαθητές να αναπτύξουν βασικές δεξιότητες προγραμματισμού, αξιοποιώντας την τεχνολογία με δημιουργικό τρόπο.